Ως επιτοπλίστων, όταν μιλάμε για πανοπλίες του Iron Man, έχουμε μια τεράστια ιστορία από κόμιξ για να αντλήσουμε πλούσιο υλικό. Ωστόσο, θέση νοσταλγία, θέση παιδική ηλικία, θέση αξία του κλασικού, συνηθίζουμε να βάζουμε πιο πάνω στις λίστες με τις αγαπημένες μας στολές τις πιο παλιές, όπως το Model 1, με το οποίο ο Tony Stark απέδρασε από την αιχμαλωσία του, το Model 2, την πρώτη κίτρινη και κόκκινη πανοπλία, ή το Silver Centurion με τα ασημένια χέρια και πόδια. Τι γίνεται όμως με τις πιο σύγχρονες φορεσιές του πάνοπλου εκδικητή? Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, με τη Marvel να εκδίδει κάθε χρόνο και από ένα μεγάλο crossover event που υπόσχεται να φέρει τα πάνω κάτω στο σύμπαν της, βλέπουμε πολλές πανοπλίες να περνάνε από τις σελίδες των κόμιξ, αλλά δύσκολα κάποια μας αποτυπώνεται έντονα στο μυαλό. Καλά, εμένα είναι και ο αγαπημένος μου χαρακτήρας κόμιξ, οπότε βγάλτε με απ' έξω γιατί πάντα κάτι θα μου μένει. Είναι κρίμα όμως, γιατί πολύ καλοί σεναριογράφοι και σχεδιαστές μας έχουν δώσει αριστουργήματα όσον αφορά την εμφάνιση του Iron Man. Έτσι, θα δούμε τώρα ένα top 10 με πανοπλίες που έχει φορέσει ο Tony Stark τα τελευταία χρόνια, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι σνομπάρουμε τις κλασικές και διαχρονικές. Τα κριτήρια επιλογής είναι αυστηρά υποκειμενικά, λαμβάνοντας υπόψη το design και τις ικανότητες της στολής. Νούμερο 10. Iron Man μοντέλο 39. Όταν ο Tony Stark σταμάτησε να εκτελεί χρέη Iron Man, αποβάλλοντας από τον οργανισμό του την τεχνολογία Extremis, κάποιος άλλος έπρεπε να γεμίσει το κενό. Όντας μέρος ενός μυστικού σχεδίου μεταξύ του Tony και του Rhodey, ο δεύτερος θα γινόταν ο νέος Iron Man, χωρίς κανείς να ξέρει την ταυτότητά του, ώστε να μπορεί να έχει την ελευθερία των κινήσεών του. Η πανοπλία διαφέρει ριζικά όσον αφορά τον design της από ό,τι έχουμε δει ως τώρα. Είναι μαύρη, με μεταλλικά Greek gauntlets και μπότες, ενώ φέρει γαλάζιες φωτεινές γραμμώσεις σε όλο το σώμα, διατηρώντας ωστόσο το χρυσοκίτρινο faceplate. Η στολή έχει βασιστεί στην τεχνολογία της εταιρείας Stark, της εταιρείας Resilient, αλλά περιέχει και μέρη βασισμένη στην τεχνολογία της AIM και της SHIELD. Ο οπλισμός της στολής, μεταξύ άλλων, περιέχει τη δυνατότητα να γίνεται αόρατη, να εκπέμπει ηλεκτρομαγνητικούς παλμούς, εκρηκτικά σφαιρίδια και μία ακτίνα που παγώνει τον αντίπαλο. Νούμερο 9. Iron Man 6. Μια τεράστια, massive πανοπλία ή καλύτερα ένα battle platform που χρησιμοποίησε ο Tony Stark από τα Ultimate Comics για να πολεμήσει τους Liberators, μια διεθνή οργάνωση κακοποιών με σούπερ δυνάμεις. Παρόλο το μέγεθος και το design της, που μοιάζει περισσότερο με διαστημόπλιο παρά με πανοπλία, ο Tony την ελέγχει λίγο πολύ σαν να ήταν πανοπλία. Το Iron Man 6 έχει 16 οπλικές προεκτάσεις, οι οποίες μπορούν να εκτοξεύουν πανίσχυρες ακτίνες Repulsor, καταφέρνοντας να ξεφορτωθεί σχεδόν αμέσως τις εναέριες δυνάμεις των Liberators και τους αυτόματους Crimson Dynamo. Νούμερο 8. Iron Man μοντέλο 25. Iron Secretary. Αυτή είναι η πανοπλία που φοράει ο Tony όσο εκτελεί χρέη Υπουργού Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, με αρκετό κόκκινο χρώμα έναντι του χρυσού και ένα ανάμεικτο design που αλλού είναι πιο streamlined και αλλού πιο μηχανικό. Οι λειτουργίες και ο οπλισμός περιλαμβάνουν τις κλασικές ακτίνες Repulsor, πτήση, ενισχυμένη δύναμη, Unibeam κτλ, ενώ τώρα ο Tony μπορεί να επαναφέρει την πανοπλία του σε συναρμολόγηση αν προσπαθήσουν να την αποκολλήσουν με μαγνητισμό και έχει βελτιωμένα συστήματα για να μην τις παίρνουν τον έλεγχο. Με φωνητική εντολή, ο Tony μπορεί να βάζει τη στολή σε λειτουργία μάχης, ενώ για να μειώσει το χρόνο ανταπόκρισής της, φοράει ένα jumpsuit που συνδέεται απευθείας με το interface της στολής. Νούμερο 7. NR Phantom 9D MAG Armor. Η στολή αυτή, από το Ultimate σύμπαν της Marvel, έχει ένα πιο εξωγήινο design, με πιο περίεργο κράνος και αρκετά πιο μεγάλο φακό Unibeam, με το κόκκινο να υπερτερεί στο μεγαλύτερο μέρος και το χρυσό να κοσμεί λίγα σημεία. Η πανοπλία κατασκευάστηκε έτσι ώστε να την χρησιμοποιεί ο Tony παράλληλα με τον Anthony, τον ζωντανό και σκεπτόμενο όγκο στον εγκεφαλό του. Και πραγματικά χάρη στις δυνατότητες που του προσφέρει αυτή η ξεχωριστή οντότητα, με τη μορφή ενός μικρού Tony Stark, να αλληλεπιδρά με κάθε μορφής τεχνολογία, μπορεί και αξιοποιεί τη στολή στο έπακρο. Στο τεύχος Ultimate Comics Ultimates 18,1, ο Tony βάφει τη στολή κόκκινη, μπλε και άσπρη και παίρνει το όνομα Iron Patriot για να ανεβάσει το ηθικό των Αμερικανών πολιτών, οι οποίοι ζουν μέσα στο φόβο και το σπαραγμό, μετά την καταστροφή της Ουάσιγκτον και τον εμφύλιο πόλεμο, βοηθώντας τον πρόεδρο Captain America, ναι καλά ακούσατε,
να αναστηλώσει το αμερικανικό κράτος. Νούμερο 6. Iron Man μοντέλο 42. Μετά την επιστροφή του από τις περιπέτειές του με τους Guardians of the Galaxy στο διάστημα, ο Τόνι κατασκευάζει νέες στολές, αποφασίζοντας να παρακάμψει την ευελιξία του Bleeding Edge για χάρη της καλύτερης απόδοσης. Επαναφέροντας το πιο πάνωπλο look του ήρωα, έναντι του πιο streamlined και μαζεμένου σε όγκο, ο νέος Iron Man φέρει μαύρο χρώμα μαζί με το κλασικό χρυσό και πολλούς repulsors κόκκινου χρώματος. Η πανοπλία μπορεί να αποθηκευτεί μέσα σε μια βαλίτσα σε υγρή μορφή ή να φορεθεί από τον ήρωα, ξεκινώντας ως ένα ενιαίο κατασκεύασμα και αγκαλιάζοντας το σώμα του από όλες τις μεριές. Μπορεί επίσης να εναλλάσσει διάφορα κομμάτια της με άλλα εξαρτήματα, αναλόγως στις τακτικές που θέλει να ακολουθήσει ο χρήστης. Κάποια από τα γνωστά όπλα της είναι ένα taser για να εξουδετερώνει τους χρήστες του ορού Extremis, ένα ισχυρό laser και ένα backpack gauntlet set για πτήσεις στην ατμόσφαιρα της γης. Νούμερο 5. Consciousness Armor. Ο Iron Man δεν ήταν ποτέ πιο Iron Man. Και αν νομίζετε ότι το Bleeding Edge ήταν ότι πιο κοντινό έχει φτάσει ο Tony Stark από την Earth 616 στο να είναι κομμάτι της ίδιας της τεχνολογίας του, ο Ultimate Tony Stark το τερμάτισε. Ο κακός Reed Richards με το παρατσούκλι The Maker έκανε μια εγχείρηση στο κεφάλι του Stark προκειμένου να βγάλει ένα Infinity Gem που βρισκόταν κρυμμένο στον εγκέφαλό του και φυσικά μετά τον άφησε να πεθάνει. Έλα όμως που το πετράδι είχε αλλάξει κατά κάποιο τρόπο τον εγκέφαλο του Stark, με αποτέλεσμα να μεταφέρει την προσωπικότητά του στο οπλοστάσιό του και να δημιουργήσει μια πανοπλία από κομμάτια των κατεστραμμένων στολών του. Η πανοπλία αυτή ουσιαστικά ήταν το σώμα του, η οποία μάλιστα δεν πάθαινε και τίποτα, αφού δεν υπήρχε άνθρωπος μέσα για να κινδυνεύει. Για makeshift πανοπλία, από απομεινάρια άλλων πανοπλιών που καταστράφηκαν όταν εξεράγει το Hall of Armors, το design της είναι ωραίο και με συνοχή, σε κόκκινο, χρυσό και γκρι. Οι λειτουργίες της είναι γνωστές, αλλά εκεί που υπερτερεί έναντι των άλλων είναι ότι μέσα είναι κούφια. Οπότε, με τον άειλο τρόπο με τον οποίο την έλεγχε ο Tony Stark, ουσιαστικά την έκανε ασταμάτητη, αφού όταν καταστρεφόταν, αναδημιουργείτο και συνέχιζε να πολεμά. Νούμερο 4. Iron Man μοντέλο 64. Μια πολύ ενδιαφέρουσα στολή από πλευράς design είναι το μοντέλο 64. Η ρύθμιση της στολής δεν είναι επίσημη προς το παρόν. Συνδυάζοντας πολύ όμορφα το κόκκινο, χρυσό και μαύρο, η στολή ξεχωρίζει γιατί φέρνει ένα ανανεωμένο και μοναδικό look στην καρντερόμπα του Tony Stark, χωρίς να θυμίζει παλιότερες εμφανίσεις του. Εκτός όμως από την αίσθηση της μόδας, η στολή περιέχει και όλες τις δυνατότητες του Iron Man, όπως ακτίνες repulsors, unibeam, πτήση και ενισχυμένη δύναμη, συν έξτρα repulsors από τους ώμους, ενεργειακές ασπίδες και έναν ηλεκτρομαγνητικό παλμό. Ενώ τα τελευταία χρόνια, χάρη στο Avengers Age of Ultron, η Friday είναι η στάνταρ τεχνητή νοημοσύνη βοηθός του Iron Man και στα κόμιξ, σε αυτή την πανοπλία ο βοηθός του είναι μια ψηφιακή εκδοχή του Tony, που ο ίδιος είχε σχεδιάσει για τη Riri Williams στο ξεκίνημά της, με το παρατσούκλι μικρός Tony. Νούμερο 3. Iron Man μοντέλο 37. Bleeding Edge. Το επόμενο βήμα στο μέλλον, μετά την πανοπλία Extremis και ευτυχώς μια πανοπλία της σύγχρονης εποχής που έμεινε αποτυπωμένη στο μυαλό των αναγνωστών, σε σημείο να την αποζητούν και στις ταινίες. Ο Tony κατασκεύασε αυτή την πανοπλία με τον Reed Richards και πλέον αποθηκεύεται εξ ολοκλήρου στο σώμα του. Η στολή αποτελείται από νανομηχανισμούς που μπορούν να δομηθούν σε οτιδήποτε πάνω στο σώμα του Stark, από πανοπλία μέχρι ρούχα. Ο νέος Arc Reactor στο στήθος του Tony τροφοδοτεί την πανοπλία καθώς και την ευφυΐα του. Η πανοπλία, πέρα από τις πλέον γνωστές λειτουργίες της, μπορεί να μεταμορφώνεται και να δημιουργεί οποιασδήποτε μορφής και κατασκευής όπλο, από ενεργειακό ξύφος μέχρι κανόνια και full frontal assault blasters. Αντίθετα με τις προηγούμενες πανοπλίες, το Bleeding Edge δεν βασίζεται σε μηχανήματα και κυκλώματα για να λειτουργεί. Οι νανίτες δημιουργούν ένα τεχνητό στρώμα πάνω στο δέρμα του Tony και πάνω σε αυτό δομούνται τα πιο συμπαγή κομμάτια. Αυτό επιτρέπει στη στολή, και εφόσον η σύνδεση με την πηγή ενέργειας δεν διακόπτεται, να αυτοεπιδιορθώνεται και να είναι άφθαρτη. Τα μικρά repulsors που πλέον υπάρχουν σε πολλά σημεία πάνω στη στολή λειτουργούν και ως κάμερες, επιτρέποντας στο χρήστη πανοραμική όραση 360 μοιρών. Νούμερο 2. Iron Man μοντέλο 51. Model Prime Armor. Μετά από ένα ακόμη relaunch των Marvel Comics,
Ο Τόνι Σταρκ για ακόμα μια φορά αποφάσισε να βελτιώσει την τεχνολογία του, όταν μια 15χρονη φοιτήτρια του MIT, η πασίγνωστη πλέον Riri Williams, κατάφερε να αποκρυπτογραφήσει κάποια παλιά του επιτεύγματα. Το αποτέλεσμα ήταν το Iron Man Model Prime Armor. Η πανοπλία φέρει τα κλασικά χρώματα, κόκκινο και χρυσό, αλλά σε ένα πιο απλουστευμένο και streamlined design. Το κύριο χαρακτηριστικό της, που την καθιστά μία από τις πιο ξεχωριστές στολές του Iron Man, είναι η δυνατότητά της να αλλάζει σχήμα, χρώμα και μέγεθος, σύμφωνα με τις ανάγκες του χρήστη. Τα εξάγωνα λέπια της μπορούν να εξαπλώνονται με ποικίλους τρόπους πάνω στο σώμα, εξομοιώνοντας τους διάφορους τύπους πανοπλιών, ουσιαστικά κάνοντας το Model Prime να μεταμορφώνεται σε κάθε είδους πανοπλία που χρειάζεται ο Τόνι εκείνη τη στιγμή. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι η Stealth πανοπλία, μια πανοπλία τύπου Hulkbuster και μια πανοπλία Samurai. Χάρη στη λειτουργία που επιτρέπει στη στολή να αλλάζει σχήμα, ο Τόνι μπορεί να δημιουργήσει έξτρα όπλα όπως λεπίδες, σπαθιά ή blasters στα άκρα του, καθώς επίσης επιπλέον thrusters ώστε να πιάνει την ταχύτητα του ήχου από την εκτόξευση κιόλας. Και κλασικά, πριν φτάσουμε στην πρώτη θέση, παραθέτουμε μερικές τιμητικές αναφορές σε πανοπλίες του Shellhead των τελευταίων χρόνων. Νούμερο 1. Iron Man μοντέλο 29. Extremis Armor. Ένας τρομοκράτης χρησιμοποιεί στον εαυτό του έναν νανοορό για να αποκτήσει καταστροφικές δυνάμεις. Ο Iron Man, στην προσπάθειά του να τον σταματήσει, παραλίγο να χάσει τη ζωή του. Προκειμένου λοιπόν να βελτιωθεί και ο ίδιος, παίρνει τον ορό με τους νανίτες, τον επαναπρογραμματίζει και τον διοχετεύει στο σώμα του. Start. Tony, what have you done? This. Super compressed and stored in the hollows of my bones, Maya. I carry the crucial undersheath of the Iron Man. Ο ορός, γνωστός και ως Extremis, θεραπεύει το σώμα του Τόνι γρηγορότερα, του δημιουργεί νέα όργανα, συνδέει τον εγκέφαλό του με κάθε ηλεκτρονική συσκευή και δίκτυο και του επιτρέπει να ελέγχει την πανοπλία του με τη σκέψη. Δεν χρειάζεται jumpsuit γιατί πλέον έχει ένα νέο υποένδυμα το οποίο αποθηκεύεται στα κόκαλά του και του δίνει τη δυνατότητα να συναρμολογεί τηλεκινητικά μια νέα πανοπλία, πιο streamlined, πιο ισχυρή και με περισσότερο κόκκινο χρώμα από αυτή του Iron Secretary και να την ελέγχει σαν προέκταση του σώματός του. Ο Τόνι είναι πλέον σαν ένα cyborg, με σχεδόν όλες τις προηγούμενες δυνατότητές του βελτιωμένες στο έπακρο. Iron Man Inside and Out. Η πανοπλία Extremis είναι ίσως η πιο γνωστή, iconic και αναγνωρίσιμη πανοπλία της μοντέρνας εποχής, καθώς ήταν η trademark του Stark κατά τη διάρκεια του Civil War Saga, με πολλά adaptations του Iron Man να δανείζονται ή να εμπνέονται από το design και τις δυνατότητές της.
Αυτές είναι κατά τη γνώμη μας οι καλύτερες πανοπλίες του Iron Man που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Συμφωνείτε με τη λίστα? Ποιες πανοπλίες είναι οι δικές σας αγαπημένες και θα είχαν θέση στο δικό σας top 10? Γράψτε μας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε like και πατήστε subscribe για να ενημερώνεστε για νέα βίντεο και να μας δείχνετε την αγάπη σας. Μπορείτε να μας ακολουθείτε και στη σελίδα μας στο Facebook, Heroes for a Day, για νέα και ειδήσεις. Για περισσότερα top 10 με comics, ταινίες, animation και pop κουλτούρα, μπορείτε να ακολουθήσετε το κανάλι Nerd Pop GR με φοβερά βίντεο. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. The Heroic continues.